πιο επιστημονικά. Θα ακούσουμε τώρα γιατί έχω ακούσει κάτι προηγουμένως. Γι' αυτό εξηγήστε μας τη διαφορά του κρέατος με του κρέατος ενώ της ζωικής προέλευσης με το σαλιγκάρι. Να πούμε ότι έχουμε δώσει και μια πρόσκληση στον αέρα στον Χρήστο να κάνουμε μια παρουσίαση με πάρα πολύ γαστρονομικές, έτσι, με τη δική του την επιστημονική κατάρτιση, αλλά και τη δική μας τη βοήθεια, να παρουσιάσουμε ουσιαστικά συνταγές με ποιον τρόπο αυτό το πολύ ωραίο έδεσμα μπορεί να καταλήξει στο πιάτο μας. Να πούμε ότι 100 γραμμάρια σάρκα σαλιγκαριού περιέχουν μόνο 60 με 80 γραμμάρια θερμίδες. Να πούμε ότι το σαλιγκάρι θεωρείται ότι είναι μια από τις πλέον θρεπτικές τροφές τις οποίες υπάρχουν σήμερα. Υπάρχουν βασικά, που είμαι βέβαιος ότι το γνωρίζετε, ψηλές ποσότητες σε ω3. Το σαλιγκάρι στη θρεπτική του αξία συγκρίνεται με το ψάρι. Να πούμε ότι έχει αποδειχτεί ότι η μακροβιότητα των κριτικών οφείλεται στην κατανάλωση των κριτικών κοχλιών, όπως ονομάζονται, και στο ελαιόλαδο. Λοιπόν, περιέχει πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά. Να πούμε επίσης ότι βοηθά στις έγκυες, σε γυναίκες οι οποίες ουσιαστικά είναι έγκυοι, βοηθούσε στο ότι το σαλιγκάρι από μόνο του εκκρίνει μια ουσία η οποία γίνεται ανάπλαση του ίδιου των κυτάρων, του ίδιου του δέρματος του. Αν σπάσει το σαλιγκαράκι ή πληγωθεί κάπου, τότε υπάρχει τρόπος με τον οποίο το ίδιο αναπλάθει το κέλυφος. Εξού και όπως έχω ακούσει τουλάχιστον δεν ασχολούμαι, η γυναίκα μου ασχολείται. Υπάρχουν ειδικές, αν θέλετε, κρέμες και όλα αυτά, τα οποία προέρχονται από μια ουσία του σαλιγκαριού. Είναι η ουσία η οποία κρίνει το σαλιγκάρι, το οποίο ακριβώς. Αυτό θα μας πούνε πιο ειδικοί φυσικά. Βοηθά στο δέρμα. Να πούμε επίσης ότι η σαλιγκαροκαλλιέργεια ή η σαλιγκαροτροφία, αν θέλετε καλύτερα, δεν είναι κάτι καινούριο που ξεκίνησε. Πρώτοι το έχουν ξεκινήσει οι Ρωμαίοι, οι οποίοι είχαν κάνει μονάδες τις οποίες χρησιμοποιούσαν τα σαλιγκάρια γιατί τα θεωρούσαν εξαιρετικά. Να πούμε επίσης ότι μέχρι και σήμερα υπάρχουν χωριά τα οποία κάνουν τη λεγόμενη κούρα σαλιγκαριών. Δηλαδή. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Για μια ολόκληρη εβδομάδα παίρνουν το σαλιγκαράκι, το οποίο το καταπίνουν, το κατεβάζουν κάτω όπως είναι ζωντανό και έχει την ιδιότητα να αναπλάθει τους καταστρεμμένους ιστούς του πεπτικού συστήματος. Μάλιστα, αυτό είναι κάτι το οποίο... Επίσης να πούμε κάτι ότι όταν ο Μέγας Αλέξανδρος ξεκίνησε τότε την εκστρατεία για την Περσία, το πρώτο πράγμα το οποίο είχε κάνει, είχε στείλει ανιχνευτές να δει πού είχε ακριβώς μεγάλες ποσότητες σαλιγκαριό, γιατί το χρησιμοποιούσαν για να θεραπεύσουν τις πληγές. Εάν κάποιος έχει μία πληγή, και να μην κατηγορηθούμε τώρα από γιατρούς ότι κάνουμε γιατροσοφιά, απλά είναι... Έτσι... Ναι. Αναφέρουμε καταγραμμένες ουσιαστικά. Και πάλι όμως να είμαστε επιφυλακτικοί και να πούμε ότι όλα αυτά τα κάνουμε μετά από συμβουλή με κάποιων ειδικών γιατρών κτλ. Σαφέστατα. Πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί. Μιλούμε για μαρτυρίες αυτή τη στιγμή που υπάρχουν. Όπως επίσης, όταν υπάρχει μια πληγή στο χέρι, εάν κάποιος βάλει σαλιγκάρι πάνω και το αφήσει, τότε σιγά σιγά θα δει ότι γίνεται ανάπλαση ακριβώς της πληγής και κλεί αυτή η πληγή. Αυτό το πράγμα το αναφέρουμε. Και αυτό για το στομάχι που είπατε, πάλι πρέπει να συμβουλευτούμε κάποιο ειδικό, να μην καθίσουμε τώρα από μόνοι μας. Όχι, αυτό που σας έχω αναφέρει είναι κάτι που γίνεται και είναι καταγραμμένο. Δεν το λέμε εμείς, ούτε εισηγούμαστε, ούτε προτρέπουμε κάποιοι. Λέμε καταγραφή γεγονότων. Μας ακούει πολλοί κόσμος και έτσι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, κύριε Βαγγέλου, για να είμαστε και δεν θα το κάνουμε αν δεν δούμε από κάποιο ειδικό το κάνει. Σαφώς. Αλλά για το σαλιγκάρι τώρα εδώ, επειδή είπαμε ότι χρησιμοποιείται πολύ σε εστιατόρια και παντός είδους, τέλος πάντων, πώς να το πω, καταστήματα τροφίμων, να το πω έτσι, χρησιμοποιείται πάρα πολύ καλά, είναι σχετικά ακριβό πολλές φορές φαγητό. Όσοι προσπαθήσουν να το δοκιμάσουν, Χρήστο μου, σε εστιατόρια της Γαλλίας, θα εκπλαγούν από την τιμή. Εκεί θέλω να καταλήξω. Είναι ακριβό φαγητό. Περίπου 2 ευρώ το ένα. Το ένα το σαλιγκάρι. 2 ευρώ το ένα το σαλιγκαράκι. Περίπου. Δεν θα φας μισό, δεν ρωτάνε οι τηλεθεατές μας πού μπορούν να βρουν να αγοράσουν σαλιγκάρια. Καλή ερώτηση. Καλή ερώτηση. Ο μόνος τρόπος με τον οποίο μπορούν να βρουν είναι στην αγορά και ειδικά σε σούπερ μάρκετ ή σε φρουταρίες. Σήμερα με τον τρόπο που έχουμε αναφέρει δεν υπάρχει ακόμα επαρκής παραγωγή από μονάδες κλειστές, οικολογικές, φυτοαρωματικές, ούτως ώστε να προσφέρουν το σαλιγκάρι όπως το έχουμε περιγράψει προηγουμένως. Τελευταία ερώτηση, κύριε Βαγγέλου. Είναι κερδοφόρα επιχείρηση σήμερα κάποιος να ασχοληθεί με την καλλιέργεια και με εκτροφή σαλιγκαριών? Λοιπόν, χαίρομαι πραγματικά γιατί είναι μια ερώτηση που αφορά όλο τον κόσμο.
Σήμερα, ακριβώς στην οικονομική ύφεση την οποία περνούμε, η εκτροφή σαλιγκαριών προσφέρεται ως μια νέα επιχειρηματική δραστηριότητα, η οποία υπάρχει συγκεκριμένη πρόταση. Αξιοποιήστε 1.000 τετραγωνικά μέτρα γης σε μια βιώσιμη και καινοτόμα επιχείρηση, η οποία το κόστος δεν είναι ασταρτικό. Το να δημιουργήσουμε μια μονάδα 1.000 τετραγωνικών μέτρων με το κλειδί στο χέρι, κατασκευή, τοποθέτηση, διαρρύθμιση, αρχικός μητρικός πληθυσμός, 19.500 ευρώ συν ΦΠΑ. Πρώτο χρόνο έσοδα 0. Δεύτερο χρόνο υπάρχουν 2.800 ευρώ έξοδα διαχείρισης και παίρνουμε 5.000 ευρώ από παραγωγή περίπου 1.000 κιλών σαλιγκαριών. Στον τρίτο χρόνο, ακολουθώντας τις συμβουλές και την τεχνογνωσία την οποία δίνουμε στον υποψήφιο εκτροφέα, τότε φτάνει σε πλήρη ανάπτυξη η μονάδα του με μια παραγωγή 4.000 κιλά, δηλαδή 4 τόνους, με εισόδημα 19.600 ευρώ και έξοδα 3.750. Δηλαδή αποπληρώνει το ποσό το οποίο έχει επενδύσει. Και το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι παρέχουμε συμβόλαιο το οποίο να αγοράζουμε όλη την παραγωγή από τον εκτροφέα. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι μια πραγματικά καινούργια επιχειρηματική δραστηριότητα, την οποία προτρέπουμε τον κόσμο λόγω ακριβώς και των κλιματολογικών συνθήκων των οποίων έχουμε, να ασχοληθεί, να μην ακολουθεί το μέλλον, αλλά ο ίδιος να γράψει το μέλλον. Πολύ ωραία. Κλείνουμε με αυτό που είπατε, κύριε Βαγγέλου, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ για την καλοσύνη που είχετε να μας προσκαλέσετε. Πραγματικά χαρήκαμε ιδιαίτερα και αυτό που είπαμε, Χρήστο μου, υπάρχει τώρα δέσμευση. Βέβαια, ναι. Θα συμμετέχεις και εσύ και θα φτιάξουμε και φαγητά με σαλιγκάρια. Το φαγητό, αλλά όχι και μόνο τώρα και μετά. Έχουμε να φτιάξουμε πολλά άλλα πράγματα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε και εσένα που έμεινες στην παρέα μας. Καλή συνέχεια θα σας ευχηθώ.